Τάσος μαγειρεύει. Αυτός ο Τάσος ο παππούς μας έχει κουζουλάνει, με τα πιτίδια χέρια του τα φάγητα που κάνει. Μάγειρο τσικαλιάσματα που πλούμι στα ξοπιάσει, Θεέ μου και να ταν μπόρετο κανείς να δοκιμάσει. Σήμερα παππούς θα φτιάξει το μπιλάχι του γάμου. Γεια σας φίλοι μου καλοί, τι μου κάνετε? Θα σας ταξιδέψω στην Κρήτη σήμερα, έχω μια πολύ special συνταγή. Γαμοπίλαβο φίλοι μου θα φτιάξουμε σήμερα, ένα εξαιρετικό φαγητό που σερβίρεται συνήθως σε γάμους να φιλέψουμε αγαπημένους μας φίλους. Όλοι νομίζουν ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ο φίλος μου ο Ανδρέας ο Αδαλής που μας έχει στείλει τόσες πολλές συνταγές, ειδικά στην παρέα του παππού Τάσου στο Facebook, αλλά και εγώ έχω κάνει αρκετές δικές του, μου έστειλε και αυτή τη συνταγή. Να σας πω πως ο Ανδρέας έχει έρωτα με την Κρήτη. Ο Ανδρέας αισθάνεται πιο κριτικός από τους κριτικούς. Για να κάνουμε τη σωστή παραδοσιακή συνταγή θα χρειαστούμε ζιγούρι και κοτόπουλο. Αυτή είναι μια πιο σύνθετη εκδοχή. Υπάρχει και η απλή που είναι μόνο με το ζιγούρι. Αλλά η σύνθετη έχει και κοτόπουλο. Φυσικά το πιλάφι θέλει ρύζι. Εδώ πάλι διήστανται οι απόψεις ως προς το ποιο ρύζι. Οι περισσότερες νοικοκυρές επιμένουν στο Καρολίνα, κάποιοι χρησιμοποιούν το νιχάκι. Το μυστικό είναι ότι το ρύζι δεν πρέπει να λαπαδιάσει. Πρέπει να είναι μαλακό απ' έξω και να κρατάει μέσα έναν πυρήνα τον οποίο αισθανόμαστε στο δόντι. Εκεί είναι και όλη η τέχνη και η δυσκολία αυτού του φαγητού. Όλα τα άλλα είναι πάρα πολύ απλά. Τα υλικά της συνταγής θα τα βρούμε όπως πάντα στην περιγραφή του βίντεο που είναι ακριβώς από κάτω και αναλυτικά και με τον τρόπο εκτέλεσης στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com ή grandpatassos.com. Θα χρειαστούμε ζιγούρι, κοτόπουλο, ρύζι, το χυμό από 2 λεμόνια και λίγο ξύσμα λεμονιού, μία κούπα λευκό κρασί, ένα κρεμμύδι κομμένο στα 4, το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε κατά το βρασμό των κρεάτων. Αλάτι και πιπέρι φυσικά, και το μυστικό για καλό γαμοπίλαφο, κριτικό, είναι το στακοβούτυρο. Σιγά να μην έβρισκα στη Γερμανία στακοβούτυρο, ούτε καν βούτυρο πρόβιο δεν μπόρεσα να βρω. Οπότε εγώ θα αναγκαστώ να βάλω βούτυρο αγελαδινό. Τώρα εσείς που μπορείτε να προμηθευτείτε στακοβούτυρο ή πρόβιο βούτυρο, να το κάνετε οπωσδήποτε με αυτά τα βούτυρα. Και νομίζω πως μπορούμε να πάμε στην εκτέλεση. Υπάρχει μόνο το κεντρικό κόκαλο στο μπούτι, τα άλλα τα αφαίρεσε ο Χασάπης. Θα αφαιρέσω και αυτό το κόκαλο, θα το βάλω όμως να βράσει μαζί για να βγάλει και αυτό τη γεύση του. Θα το κόψω σε μερίδες. Τώρα εκεί κανονίζουμε πόσο μεγάλες. Ωραίες μερίδες, μπαμπάτσικες. Θα κόψουμε και το κοτόπουλο σε μερίδες. Φυσικά έχουμε πλύνει το κοτόπουλο και το κρέας πριν αρχίσουμε να τα κόβουμε. Τώρα αυτό δεν χρειάζεται να σας το δείξω. Έτοιμο και το κοτόπουλο. Αφού έχουμε μοιράσει σε μερίδες το κοτόπουλο και το ζιγούρι, θα τα αλατίσουμε με μία κουταλιά της σούπας χοντρό αλάτι, έτσι.
με την προεργασία είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Θα καθαρίσουμε και το κρεμμύδι και θα το κόψουμε στα 4 και πάμε να βράσουμε. Για να ανάβουμε φωτιές. Θα ρίξουμε νερό σε μία μεγάλη κατσαρόλα. Και θα προσθέσουμε μέσα το κρεμμύδι κομμένο στα 4. Και βάζουμε το νερό επάνω να βράσει. Αφού πάρει βράση το νερό, θα ρίξουμε μέσα τα κρέατά μας. Θα σκεπάσουμε και θα αφήσουμε να πάρει βράση. Αρχίζουμε τώρα και εξαφρίζουμε ώσπου να σταματήσει να βγάζει αφρούς. Αφού τελειώσαμε με την διαδικασία του ξαφρίσματος, θα βάλουμε το καπάκι επάνω και θα το αφήσουμε λιγάκι έτσι μισάνοιχτο. Θα χαμηλώσουμε τη φωτιά και θα το σιγοβράσουμε για 1,5 με 2 ώρες. Θα το δούμε στην πορεία, θα το ελέγξουμε. Έτσι σιγοβράζουμε, τότε θα έχουμε σωστή επιτυχία. Μετά από 1 ώρα βράσιμο θα του συμπληρώσουμε το νερό που έχασε, αλλά βραστό νερό, ζεστό, για να μην κόψουμε το βρασμό. Έτσι. Και θα το αφήσουμε να βράσει με την ησυχία του, τουλάχιστον για μισή ώρα ακόμη, έως 1. Έχει περάσει ακριβώς 1,5 ώρα. Έχει σιγοβράσει όλο αυτό το διάστημα. Τώρα θα του προσθέσουμε 1 κούπα κρασί. Λευκό ξηρό κρασί, καλό κρασί. Για να δώσει γι' αυτό το άρωμά του στο ζωμό. Το αφήσουμε να πάρει 1 μικρή βράση. Αφού το κρέας πήρε 1 βράση μετά που ρίξαμε το κρασί, θα κάνουμε τώρα τον έλεγχο να δούμε αν έχει βράσει. Θα κάνουμε τον έλεγχο με το πιρούνι. Το κρέας έχει λιώσει. Μπορούμε να το κατεβάσουμε τώρα. Πάμε στην κουζίνα. Έτσι ακριβώς. Το κρέας, όπως είδαμε, έχει μελώσει.
έχει μαλακώσει, έχει γίνει φανταστικό. Καλά, το ότι το κοτόπουλο θα έγινε το ήξερα, αλλά έτσι πρέπει. Το κοτόπουλο το βάλαμε μέσα για να δώσει περαιτέρω γεύση. Έλειωσε. Θα το βγάλουμε τώρα σε πιατέλα το κρέας όλο. Θα δοκιμάσουμε ένα μικρό κομματάκι. Καλά, όχι ότι έλειωσε, όχι ότι μέλωσε. Θα το δοκιμάσουμε να δούμε πώς είναι στο αλάτι. Γιατί αν χρειαστεί τώρα θα αλατίσουμε. Λίγο αλατάκι και λίγο πιπέρι το χρειάζεται. Θα του ρίξω λίγο αλάτι και λίγο πιπέρι φρεσκοτριμμένο. Αφού έχουμε βγάλει όλο μας το κρέας από το ζωμό, το έχουμε αλατοπιπερώσει όσο χρειάζεται, θα το σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε να περιμένει ώσπου να τελειώσει το πιλάφι. Θα το σκεπάσουμε με καθαρή πετσετούλα. Το ζωμό πρέπει τώρα να το στραγγίσουμε. Αυτό νομίζω φτάνει για να κάνουμε το πιλάφι μας. Ό,τι περισσέψει το κρατάμε στο ψυγείο. Για οτιδήποτε άλλο φτιάξουμε και χρειαστούμε ζωμό κρέατος, δεν υπάρχει καλύτερος. Θα ξεκινήσουμε την διαδικασία να φτιάξουμε το πιλάφι και εδώ αρχίζουν τα δύσκολα. Μου γράφει ο φίλος ο Ανδρέας, η αναλογία ζωμού ρυζιού είναι 1:3. Δηλαδή θα βάλουμε 1 μέρος ρύζι και 3 μέρη ζωμό. 1 φλιτζάνι ρύζι, 3 φλιτζάνια ζωμός. Αυτό τώρα που προέχει είναι να μετρήσουμε τις μερίδες. Αν λοιπόν τώρα θέλουμε να φτιάξουμε 4 μερίδες, θα υπολογίσουμε πόσο ρύζι θα βάλουμε για τα 4 άτομα και θα βάλουμε το τριπλάσιο σε ζωμό. Έχω μετρήσει το ζωμό, τον οποίο θα χρησιμοποιήσω για να βράσω το πιλάφι. Πριν ξεκινήσουμε να βράζουμε το πιλάφι, θα δοκιμάσουμε πώς είναι στο αλάτι. Γιατί σίγουρα εδώ θα χρειαστεί να προσθέσουμε λίγο αλάτι. Το θέλει το αλατάκι του. Θα βάλουμε τώρα το αρμόζον αλάτι, όσο νομίζετε, για να μας βγει νόστιμο το ρύζι. Χωρίς βέβαια να το κάνουμε λίσα. Θα το αφήσουμε τώρα να βράσει. Και μόλις βράσει θα αρχίσουμε να προσθέτουμε το ρύζι. Για το πιλάφι θα χρειαστούμε πέραν από το ζωμό και το ρύζι, το χυμό από 2 μέτρια λεμόνια, ξύσμα από μισό λεμόνι και στο τέλος θα του δώσουμε την ωραία γεύση με το στακοβούτυρο, το οποίο εγώ δεν βρήκα και θα χρησιμοποιήσω αγελαδινό. Ο ζωμός πήρε βράση, οπότε τώρα θα προσθέσουμε το ρύζι. Εδώ λοιπόν αρχίζει η ιεροτελεστία του γαμοπίλαφου. Το ρύζι πρέπει να πέφτει σαν βροχή στην κατσαρόλα. Ο ζωμός πρέπει να βράζει. Και με μια ξύλινη κουτάλα να κατέβουμε συνεχώς. Οι νοικοκυρές της Κρήτης θα σου πούν ότι το ανακάτεμα πρέπει να είναι αργό, με κίνηση ήρεμη, ώστε να καταφέρουμε να βάλουμε αέρα μέσα στο φαγητό που θα βοηθήσει το ρύζι να βγάλει το άμυλό του και να γίνει κρεμώδες. Μόλις χοχλάσει θα κατεβάσουμε τη φωτιά στο μέτριο. Θα ασιγομαγειρέψουμε ανακατεύοντας συνεχώς για 20 λεπτά. Το ρύζι πρέπει να κρατάει στο δόντι. Άμα λασπώσει έχουμε χάσει το παιχνίδι. Λένε πως σε κάποιον που πήγε σε γάμο εκεί 2 ερωτήσεις του κάνουν. Αν ήταν όμορφη η νύφη και αν το πιλάφι ήταν πετυχημένο. Έχουν περάσει ακριβώς 19 λεπτά από τη στιγμή που άρχισε να βράζει το ρύζι. 1 λεπτό πριν το κατεβάσουμε θα προσθέσουμε το χυμό από 2 μέτρια λεμόνια. Θα βράσουμε για 1 λεπτό ακόμη. Το λεπτό έχει περάσει, κλείνουμε το μάτι και το κατεβάζουμε από τη φωτιά. Προσθέτοντας ξύσμα από μισό λεμόνι ακέρωτο. Θα το ανακατέψουμε και ήρθε η ώρα να προσθέσουμε το στακοβούτυρο, το οποίο εγώ δεν έχω και θα βάλω λιωμένο βούτυρο αγελάδας.
Θα το ανακατέψω να πάει παντού το βούτυρο, να δώσει την απίθανη γεύση. Θα το σκεπάσουμε με πετσέτα και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί για 3 λεπτά πριν σερβίρουμε. Το μόνο που θα του ρίξουμε τώρα από πάνω, το κρέας, είναι λίγο πιπεράκι. Έτσι οπτικά, γιατί του βάλαμε και πριν. Ήρθε η ώρα τώρα να σερβίρουμε. Να βάλουμε στην πιατέλα και το ριζάκι, το πιλάφι που έγινε άπεχτο, σας λέω, άπεχτο. Κρεμόδες, χωρίς να έχει λασπώσει. Το πιλάφι είναι ο πρωταγωνιστής σε αυτό το γεύμα, όχι το κρέας. Το κρέας βγάζει μόνο την οστιμιά του, την οποία θα πάρει το πιλάφι. Θα γκαρνίρουμε το ρύζι και αυτό με λίγο μαύρο πιπέρι. Έτσι. Αν θέλουμε να του δώσουμε και λίγο χρωματάκι, του βάζουμε και ένα πρασινάκι. Έτσι. Γάμος στην Κρήτη χωρίς γαμοπίλαφο δεν γίνεται, αλλά γάμος χωρίς κρασί δεν γίνεται πουθενά. Γι' αυτό θα κεράσω και ένα κρασί του γάμου. Τώρα ναι, αντιεισηγείαν των νεονύμφων, βίων ανθόσπαρτων και καλούς απογόνους. Ας σερβιριστούμε τώρα, να δοκιμάσουμε εδώ λιγάκι, να δω θα μου το εγκρίνει ο Ανδρέας, το κριτικό, το γαμοπίλαφο. Ανδρέα, θέλω να μου πεις ειλικρινά τη γνώμη σου, αν και δεν μπορείς να δοκιμάσεις γιατί είμαστε μακριά. Κρεμόδες, τέλεια βρασμένο και χυλωμένο χωρίς να έχει λασπώσει. Πιστεύω και από γεύση θα είναι άπεχτο. Άντε να τους χαιρόμαστε. Βίο ανθόσπαρτο. Άρωμα από το λίγο ξύσμα του λεμονιού, μια ελαφριά οξύτητα από το λεμόνι. Το ρύζι στον πυρήνα κρατάει λίγο ό,τι πρέπει ακριβώς, το αισθανόμαστε στο δόντι. Έχει χυλώσει φανταστικά. Τέλεια συνταγή και σχετικά εύκολη. Τώρα ξέρω ότι και το κρέας είναι καλό, αλλά με συναρπάζει το ρύζι. Έχει λιώσει το κρέας. Ελπίζω να μην απαγοήτευσα τους φίλους μου που με βλέπουν από την Κρήτη. Στην υγειά μας. Σας ευχαριστώ άλλη μια φορά για την αγάπη σας. Να περνάτε καλά φίλοι μου και όπως πάντα με αγάπη, Παππούς Τάσος.